έτσι. Ρε Αλέξανδρε, θυμάσαι, ο Νίκος είμαι ρε, ο γιος της κυρασούλας. Μαλάκα, πώς έχεις αλλάξει έτσι. Κοιτάξτε κύριε, δεν σας γνωρίζω, αλλά. Τι κύριε ρε, ο Νίκος είμαι που παίζαμε μικρή ποδόσφαιρο. Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω πρόβλημα να γνωρίσουμε, αλλά δεν με λένε Αλέξανδρο. Άστα αυτά ρε, Δεν άστα με αυτά. λένε Αλέξανδρο, αλήθεια σας λέω. Καλά ρε εσύ, άλλαξες και όνομα. Έτσι, τέλος πάντων, σας ξέρω. Ναι, δεν άλλαξες και προς το θετικό, αλλά πώς έχεις αλλάξει, Αλέξανδρε, ο Νίκος είμαι, που ήμασταν παιδιά μικροί και παίζαμε, της κυρασούλας ο γιος. Πώς άλλαξες έτσι, ρε αγόρι μου. Κοιτάξτε, ναι, εγώ δεν έχω πρόβλημα να γνωριστούμε, αλλά δεν με λένε Αλέξανδρο. Καλά ρε εσύ, εκτός από φίλο, άλλαξες και όνομα. Όχι, αυτό με το φίλο δεν είναι σωστό, γιατί είσαι Ρε ηλίθιε, καλά το κάναμε μέχρι τώρα. Εντάξει, sorry, πάμε. Μετά κοίτα την κάμερα μόνο. Εντάξει, λοιπόν, εκτός. Μαλάκα, πώς έχεις αλλάξει έτσι, εντάξει. Αλλά... Όχι ακριβώς προς το θετικό. Αλλά δεν με λένε Αλέξανδρο. Καλά ρε, άλλαξες και το όνομά σου. Ωραία. Πάμε ξανά δούμε το Άλλη μία. Άλλη μία και τέλος. Έλα. Πάμε. Ξέρετε, δεν με λένε Αλέξανδρο. Αυτά. Μα όχι κυρία μου, σοβαρά σας μιλάω, δεν με λένε Αλέξανδρο. Άλλαξες και όνομα, Αλέξανδρε. Έπρεπε να πεις όμως και έπρεπε να πεις άλλη μια φορά. Δεν είπες πώς άλλαξες έτσι. Μα και να σου λέω, άσε πώς άλλαξες έτσι. Άσε, πώς άλλαξες και να σου πούμε, έτσι. δεν με λένε Αλέξανδρο, μα καλά άλλαξες και όνομα. Μα καλά άλλαξες και όνομα, Ωραία, Αλέξανδρε. Αυτά στα παρασκήνια. Πάμε ξανά. Έλα, βάλε εκεί την κάμερα. Έλα.